Έχουμε την ταβέρνα στα Καλύβια του Μουρούζη που στεγάζεται στις 25 Μαρτίου πλατεία. Είμαι η τέταρτη γενιά που συνεχίζω την παράδοση της ταβέρνας. Η ταβέρνα υπάρχει από το 1950. Στα Καλύβια έχετε πολλοί κόσμος στα Σαββατοκύριακα για να γευτούν τα ντόπια κρέατα της περιοχής. Η ταβέρνα, επειδή είναι πάρα πολλά χρόνια, λόγω της εμπειρίας και της πείρας που υπάρχει, μπορεί να εξυπηρετήσει πολύ κόσμο λόγω και της καλής ποιότητας που υπάρχει. Όλα μας τα κρέατα είναι φρέσκα. Έχουμε παϊδάκια στη σκάρα, έχουμε παϊδάκια προβατίνα στη σκάρα, μπροσκαρίσες μπριζόλες στη σκάρα, χοιρινές στη σκάρα, μπιφτέκια, λουκάνικα, ψαρονέφια, φιλέτα, ριμπάι και όπως έχει υπάρχουν και στη σούβλα, αρνί στη σούβλα, γουρνόπουλο στη σούβλα, κατσικάκι στη γάστρα, κοκορέτσι και ό,τι υπάρχει με κρέας σχέση μπορείτε να το βρείτε στο μαγαζί μας. Οι μερίδες μας είναι μεγάλες, απολαυστικές και πολύ οικονομικές. Η ταβέρνα Μουρούζης είναι καθημερινά ανοιχτά από το πρωί από τις 11 η ώρα μέχρι πολύ αργά το βράδυ. Σας περιμένουμε να σας εξυπηρετήσουμε για να γευτείτε τα κρέατά μας και τον ντόπιο κρασί που υπάρχει στην περιοχή.